παρά 5 στην πόλη. Καλησπέρα, Λουκία. Καλησπέρα, Θοδωρή. Ωραίο τραγούδι, με ωραίο τραγούδι με υποδέχεσαι. Χαίρομαι που σ' άρεσε. Και είμαι κάπου που σας αρέσει πάρα πολύ. Είμαι σίγουρη. Ξέρω που είσαι, ξέρω. Είμαι εδώ στην Τεχνόπολη, στο πρώτο Vinyl is Back. Είναι ένα νέο φεστιβάλ αφιερωμένο στο βινίλιο. Σε μια εποχή που πλέον οι περισσότεροι ακούν μουσική από το YouTube. Είναι κάτι διαφορετικό. Ο στόχος της εκδήλωσης αυτής είναι για να γνωριστούν φυσικά και να συναντηθούν οι λάτρες του βινιλίου, και έχει ήδη αρκετό κόσμο, έχει ανοίξει από τις 4, αλλά και να γνωρίσει και η νέα γενιά το βινίλιο, να το αγαπήσει και να επανέλθει το βινίλιο. Μάλιστα. Να πω ότι αυτή η εκδήλωση θα είναι πρώτη από μια σειρά εκδηλώσεων και φεστιβάλ υπό το γενικό τίτλο «Ιδέες και λύσεις για την καθημερινότητα στην πόλη», όπου θα ασχοληθεί με ζητήματα που απασχολούν τον σύγχρονο πολίτη και προτάσεις για τη βελτίωση της ποιότητας ζωής. Και παρουσιάζονται εδώ δισκογραφικές εταιρείες που παράγουν δουλειές καλλιτεχνών και σε δίσκους βινιλίου, καταστήματα που έχουν βινίλια, ιδιώτες που είναι συλλέκτες, και μπορούμε να βρούμε πάρα πολλούς δίσκους να αγοράσουμε, συλλεκτικούς και μη, progressive, blues, hard rock, jazz, soul, funk, disco, heavy metal, ελληνικό rock, ό,τι θέλεις. Αξεσουάρια βινίλια, είδη αποδίκευσης δίσκων βινιλίου, αξεσουάρια ανταλλακτικά για pick-up, έπιπλα βάσης για ηχοσυστήματα, δηλαδή ό,τι μπορείς να φανταστείς που να έχει σχέση με το βινίλιο. Να πω ότι είναι γεμάτη η αίθουσα με κούτες που έχουν δίσκους και στους τοίχους έχει και τα εξώφυλλα, οπότε πιστεύω ότι κάποιος ίσως θα του πάρει πάρα πολύ ώρα να βρει αυτό που αναζητάει, αλλά δεν νομίζω ότι δεν θα βρει κάτι που να θέλει. Να πω ότι και την Κυριακή θα έχουμε live εμφανίσεις, στις 5.30 ο Γιάννης Δόνδωρος, στις 7 η Ρέμη, στις 8 The Seventh Frogs και στις 9 Ζιπέλια Crest, και θα είναι σήμερα έως τις 10 το βράδυ, αύριο και την Κυριακή 11 το πρωί με 10 το βράδυ. Ωραία, Λουκία, σε ευχαριστούμε. Όσοι πιστοί λοιπόν προσέλθετε, οι λάτρεις του βινιλίου, οι νοσταλγοί του βινιλίου, μπορούν αυτό το τριήμερο να επισκεφθούν την Τεχνόπολη. Να είσαι καλά, Λουκία, για χαρά. Και εμείς φυσικά θα τελειώσουμε με τι άλλο, με βινίλιο.